Φιλότεχνη Λέσχη Αχαρνών ιδρύθηκε το 1999 από μια ομάδα καλλιτεχνών με σκοπό να φέρει κοντά τις τέχνες στους δημότες και στην νεολαία της πόλης μας. Οι σεισμοί του 1999 ανέκοψαν αυτή την προσπάθεια και η επανεκκίνηση έγινε το 2001. Μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια η Φιλότεχνη κατάφερε να καθιερωθεί ως το κατεξοχήν πολιτισμικό κύτταρο της πόλης και να αναγνωριστεί από όλους τους φιλότεχνους δημότες. Η Φιλότεχνη καθιέρωσε τον εορτασμό της Παγκόσμιας ημέρας της μουσικής με εξαιρετικές συναυλίες, επίσης τον εορτασμό της Παγκόσμιας ημέρας ποίησης με μουσικοποιητικά αφιερώματα και τον εορτασμό της Παγκόσμιας ημέρας θεάτρου επίσης με αφιερώματα όπως αυτό στον Κάρολο Κουλ. Επίσης η Φιλότεχνη ξεκίνησε και καθιέρωσε τον ποιητικό διαγωνισμό Νίκος Λαδάς για τους μαθητές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του Δήμου Αχαρνών. Στη συνέχεια συνδιοργανώνει αυτό τον διαγωνισμό μαζί με την Ένωση Γονέων και Κηδεμόνων του Δήμου Αχαρνών, με την οποία επίσης διοργανώνουμε και έναν διαγωνισμό ζωγραφικής για τους μαθητές των Δημοτικών Σχολείων των Αχαρνών.